Φρασκιά και τη Χριστίνα Πολίτη. Κάντε χαρές για να τραγουδήσουμε. Καλησπέρα σας. Σε αυτή την καταπληκτική γιορτή της μουσικής φυσικά δεν θα μπορούσαν να λείπουν δύο από τις μεγαλύτερες φωνές αντικειμενικά του ελληνικού πενταγράμμου. Η Χριστίνα και εγώ. Και αν δεν χειροκροτήσετε δυνατά θα τραγουδήσουμε. Πιάνουν οι απειλές. Και έχουμε και μέσα στη ζωή η Μαργαρίτα να μας βγάλει δύσκολη. Ξέρεις, μας χτυπάνε όλοι. Εμένα μου γράφει ο Θεοφάνος, δεν μπορώ να τον εγκαταλείψω. Εμένα Κοντόπουλος που το έχει υποσχεθεί. Και τα κάνω και σου ξέρω. Εν τω μεταξύ όμως, μέχρι να βραβευτούμε κι εμείς ως πρωτοεμφανιζόμενα ταλέντα σε τηλεοπτικό σοου και θάρρους, βραβείο θάρρους πρέπει να πάρουμε. Πάνω απ' όλα, θα δώσουμε σε εσάς το βραβείο αντοχής στα αυτιά σας και μετά ένα βραβείο στο καλύτερο ελληνικό συγκρότημα. Ας δούμε τις υποψηφιότητες. Mad Video Music Awards 2014 by Your Fast Tickets. Happy Music Nation. Συγκρότημα. Μέλισσες. Mad Video Music Awards 2014 by Your Fast Tickets. Happy Music Nation. Πείτε μου ποιον θέλετε και μετά θα ανοίξουμε ένα κλειστό φάκελο. Μέλισσες ακούω. Μισό λεπτό. Για να δούμε. Μισό. Θα το πω εγώ. Λοιπόν, καλύτερο συγκρότημα. Περνάνε Μέλισσες. Και χαιρόμαστε πάνω. Μέλισσες. Όχι άλλο βραβείο ρε παιδιά, στο όνομά σας. Ευχαριστούμε πολύ. Τι έγινε να πω χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε εσένα που παίρνεις τηλέφωνο. Να τα ευχαριστήσεις. Μας έχουν συμβεί πολύ όμορφα πράγματα. Φέτος δεν ξέρω, αισθάνομαι πολύ παράξενα. Τι γίνεται, δεν θέλω να το ματιάσω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ εσάς που μας ψηφίσατε και τις άλλες που δεν μας ψηφίσατε, δεν πειράζει. Παντελή, θες να πεις κάτι, γιατί νομίζω έχω μονοπολίσει το χρόνο του Mad. Άλλος. Να πω εγώ. Δεύτερη χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ καταρχήν. Έγιναν πολύ ωραία πράγματα τη χρονιά που μας πέρασε. Καταρχήν βρεθήκαμε στην ίδια σκηνή μαζί με τη Μαριάννα Τόλη, του Μπέση Αργυράκη, τον Ρόμπερτ Βίλιαμς και τον Πασχάλη για την ελληνική Eurovision. Ήταν πολύ σημαντικό, ήταν συγκινητικό για μας και ευχαριστούμε. Θα θέλαμε επίσης να ευχαριστήσουμε μέσα την καρδιά μας τον Θανάση Βασιλόπουλο που μας έκανε την τιμή να παίξει κλαρίνο και να μας βοηθήσει σε μια διασκευή που κάναμε σε ένα υπηρώτικο παραδοσιακό τραγούδι, στο καίγωμο του Ξηγολιάνο. Εγώ δεν μπορώ, τρελαίνομαι γιατί δεύτερη συνεχόμενη χρονιά πήραμε το βραβείο καλύτερο συγκροτή μας. Τρελαίνομαι και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Μιχάλη από το Σταβέντο, ο οποίος ήταν και αυτός υποψήφιος στην κατηγορία αυτή. Ήταν μεγάλη μας τιμή που μας κάλεσε και στο The Voice και κάναμε μια εξαιρετική εμφάνιση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έρχονται πολύ ωραία πράγματα. Κοινή. Είναι αλήθεια ότι τα καλύτερα τώρα έρχονται. Ακολουθεί ένα καλοκαίρι γεμάτο συναυλίες σε πολύ όμορφους και μεγάλους χώρους. Στον κήπο του Μεγάρου Μουσικής. Και το αποκορύφωμα άλλο του καλοκαιριού είναι στις 17 Ιουλίου που
παίζουμε στο Ηρώδειο. Μας έχει καλέσει η Καμεράτα σε ένα αφιέρωμα στους Beatles. Δεν θα μπορούσε να μας γίνει μεγαλύτερη τιμή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και θα θέλαμε να σας δούμε όλους εσάς στις 17 Ιουλίου στο Ηρώδειο να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Όλοι εκεί! Μελίσσα!